Ο συμπαραστάτης του Δημότη και της επιχείρησης είναι ένας θεσμός που προβλέπεται από το πρόγραμμα Καλλικράτης και λειτουργεί σε δήμους από 20.000 κατοίκους και πάνω. Επιλέγεται από το Δημοτικό Συμβούλιο με αυξημένη πλειοψηφία 2/3 των μελών του και έχει την αρμοδιότητα να λαμβάνει τις καταγγελίες των άμεσα θυγόμενων πολιτών και των επιχειρήσεων με σκοπό να διαμεσολαβεί για την επίλυση των σχετικών προβλημάτων. Είναι ένας νέος θεσμός, ο οποίος λειτουργεί στην Αθήνα από το Σεπτέμβριο του 2012, ενώ βέβαια στην Ευρώπη υπάρχει εδώ και αρκετές δεκαετίες, και έχει την αρμοδιότητα να λαμβάνει τις καταγγελίες των άμεσα θυγόμενων πολιτών και επιχειρήσεων για κακοδιοίκηση από τις υπηρεσίες του Δήμου. Μεσολαβεί για την επίλυση των σχετικών προβλημάτων. Οι πολίτες που προσφεύγουν στο συμπαραστάτη του Δημότη και της επιχείρησης μπορούν να έχουν μια άμεση απάντηση, γιατί διαμεσολαβούμε προς τις υπηρεσίες του Δήμου για την επίλυση των προβλημάτων τους και ταυτόχρονα να δουν την καταγγελία τους σε τίτλο στην ιστοσελίδα του Δήμου, καθώς και κάθε εξέλιξη της πορείας που έχει καταγγελία και στο τέλος την επίλυσή της, είτε θετική που είναι σύνηθες, είτε αρνητική για την οποία θα ενημερωθούν επίσης άμεσα. Ο συμπαραστάτης του Δημότη και της επιχείρησης είναι λοιπόν μια καινούργια δυνατότητα που έχουν οι πολίτες για να επικοινωνήσουν με το Δήμο, να μας πούν τα προβλήματά τους και να προσπαθήσουμε με κάθε τρόπο, εξωδικαστικό φυσικά, να τα λύσουμε. Είναι μια ανοιχτή πόρτα σε κάθε δημότη που έχει φυγεί από τις υπηρεσίες του Δήμου Αθηναίων.